10 Εβδόμου 11, όχι 10 Εβδόμου 2023. Αναχώρηση από το λιμάνι του Τούρλου. Λύσαμε τα σκοινιά, να μας ταξιδέψει τώρα η θάλασσα. Τα γλαροπούλια του γυαλού μου κάνουνε παρέα και το μελτέμι με φύσα μόλις χαράξει η μέρα. Ρίχνω το παρακάτι και τα δίχτυα κάθε βράδυ και πιάνω παρβουνάκια και μικρά μελανουράκια. Πριν ξημερώσει η αυγή μέσα στη μαύρη νύχτα, μπαίνω μες στο βαρκάκι μου και πάω για τα δίχτυα. Ρίχνω το παραγάδι και τα δίχτυα κάθε βράδυ και πιάνω παρπουνάκια και μικρά μελανουράκια. Σαβοριάς και φαίνονται τα κύματα φρισμένα κι εγώ καλάρω στα νυχτά δίχτυα μανωμένα. Ρίχνω το παρακάτι και τα δίχτυα κάθε βράδυ και πιάνω παρπουνάκια και μικρά μελανουράκια. Από βραδείς ξεκίνησα και το πρωί γυρίζω κι όπως το βρίσκω το καιρό έτσι τον αρμενίζω. Ρίχνω το παραγάδι και τα δίχτυα κάθε βράδυ και πιάνω παρπουνάκια και μικρά μελανουράκια. 11 Εβδόμου 2023. Νέα Παλάτια στον Οροπό. Νέα Παλάτια, Οροπός. 11